Εσύ μου λείπεις. Ναι, όρεξη σε είχα νομίζεις. Ας την πάντα. Σιγάρε, μη σπρώχνεις στο διάλο. Παρατάτε με όλοι σας. Δείχτε μου ένα γνωστικό σε αυτό το νησί. Έναν. Άγγελε, παιδί μου, ανησυχώ. Έλεος, πατέρα, έλεος. Έχεις αχάρακα εδώ πέρα και αντί να βάλεις κανένα χεράκι να με βοηθήσεις που είμαι μόνος μου, κάνεις εκεί πέρα στα προπόδια και ανησυχείς. Ορίστε, σηκώνομαι. Νομίζεις ανησυχώ λιγότερο τώρα. Ο Πάπης, πού είναι, μου λες. Πού είναι, πού το βλέπεις πουθενά. Καπνός δεν γίνει 2 μέρες τώρα. Άγγελε, παιδί μου, ο πεθερός σου κάτι σκαρώνει. Πατέρα, σας έχω βαρεθεί, εντάξει. Δουλειά δεν έχετε να κάνετε και παρακολουθεί ο ένας τον άλλο. Κάτι σκαρώνει, κάτι. Τι να σκαρώνει, μωρό Πάπης. Άντε να σκαρώνει καμιά χοροδία. Σαν αυτή εκεί που είχατε οργανώσει στις γιορτές και σας διώξαμε το φεστιβάλ. Άσε μας τώρα. Μην μου το θυμίζεις αυτά, μην μου το θυμίζεις. Σε παρακαλώ πολύ, ξέχασέ το. Λύσιαξε, να σολάρει. Ο γυαλίος. Σολάρισε, μόλις την καρύλα μας διώξανε από το διαγωνισμό. Εδώ δεν σολάρω εγώ που τέλος πάντων έχω και ένα λα ματζόρ. Ο γυαλίος, Ρεντίκολος, το ξόγανο που είναι η γυναίκα σου. Πήγε να κάνει ρώσικα. Τι κάνει? Πήγε να μάθει ξένη γλώσσα. Λαστροπεδάκι. Ναι, ρε πατέρα, γιατί? Γιατί δεν έμαθα ακόμα την ειδική της ώρα, γι' αυτό. Εντάξει, είναι της μόδας τα ρώσικα τώρα, τι θέλεις να κάνουμε. Άνοιξε μια φίλη εκεί πέρα ένα Ινστιτούτο ξένων γλωσσών και πήγε να μάθει. Ρώσικα. Άγια μου, φύλαγε. Ο Πάπης ωραία το ξέρει. Το μαθαίνει. Να το. Το παγώ. Πάρε στον κόσμο με τις φωνές του. Μόλις του το είπε δικιά μου, πώς είναι δυνατόν, λέει η Άννα Μαρία, μια Άννα Μαρία, να μιλάει την γλώσσα του Μαρίνου. Πιανού? Του Μαρίνου? Όχι, το... πώς το είπε, κάτι που θυμίζει κρέμα. Ποια κρέμα, παιδί μου? Σαντική, γάλακτος... Τι σημασία έχει τώρα, ρε παπά, η κρέμα? Δεν θυμάμαι κάτι. Το θυμόμουν γιατί της φώναζε την ώρα που άλλαζε την μπάνα στην Πέμπα. Και της είπε πώς είναι δυνατόν η Άννα Μαρία να μιλάει τη γλώσσα του... Κοίτα, το θυμόμουν και... Κάτι που θυμίζει έτσι κρέμα και μπεμπιλίνο. Έλα ρε πατέρα, Το Κρεμλίνου. Μπράβο ρε πατέρα, ναι, ρε πατέρα, του Κρεμλίνου. Έτσι είπε πώς είναι δυνατόν η Άννα Μαρία να μιλάει τη γλώσσα του Κρεμλίνου. Πατέρα, γιατί κλαις? Σε μένα ρε ναλάκι αυτό το πράγμα. Σε μένα. Έλα ρε Μπάμπη και εσύ τώρα σιγά. Τι ρώσικα, τι αμερικάνικα. Στις μέρες μας και το αυτό είναι. Ψέματα. Σιγά ρε Απόστολε. Μην τον εξαγριώνεις, βαλτός είσαι κι εσύ. Μωρέ, το κάνετε θέμα. Θέλει η κοπέλα να μάθει ξένη γλώσσα. Ας τη μάθει. Ρε. Καταλαβαίνεις τι λες. Η εγγονούλα μου ρε. Μόλις που αρχίσει να μιλάει ρε το μωρό. Τι θα μάθει από κούνια τη γλώσσα του Στάλιν. Και καλά. Η κόρη μου είναι που είναι σουρλίνα. Είναι για τα σίδερα. Τώρα σε λίγο, πάτερ, θα δεις τι έχει να γίνει. Θα πηγαίνουμε στον καφέ, ναι, θα μας σερβίρει και θα λέει χαρασό και ντά. Η ηλίθεια. Σαν να μου την είχε στημένη. Αλλά το παιδάκι της, ναι, το παιδάκι της. Να το Θεό, είμαι σίγουρος ότι θα τον αναλουρίζει το μωρό. Με αυτό το τραγούδι, καλίνκα, ξέρεις την καλίνκα εδώ, καλίνκα, είμαι βέβαιος ρε. Και να ο κουρέας θρίαμβο. Θα σκοτωθώ, πάτε να, θα σκοτωθώ, δεν θα τα αντέξω αυτό το πράγμα. Μόλις έρθει η εγγονούλα μου και μου πει λιουμπλιού και ναστρόβια, θα καταπιώ ακόμα φόρτε. Διπλή μερίδα. Έλα ρε Μπάμπη, ηρέμησε. Αμάν μωρέ Μπάμπη, αμάν πια. Κάνεις σαν το σκέπαρο σκοτωμένο. Κάτσε, περίμενε να δούμε τι θα γίνει. Εδώ που το λέμε Απόστολε, είναι σαν να του κάνουνε πλάκα του φούκαρα. Άκου, να πάει να μάθει ρωσικά και οι άλλοι. Η κόρη του Μπάμπη ρωσικά. Τώρα θα γίνουνε καταστροφές. Τώρα να δούμε ποιος θα κουμαντάρει τις μουρνιές του Μπάμπη. Ωραία, γι' αυτό δεν έχω χάσει 2 μέρες και δεν μπορώ να τον εντοπίσω. Να δεις που ο Μπάμπης κάτι σκαρώνει. Η Άννα Μαρία να λείπει, εσύ να βολοδέρνεις μόνος εδώ πέρα. Ο καφενές του Μπάμπη μόνος έρμος στο έλεος του Θεού. Και ο Μπάμπης εξαφανισμένος. Φωσφανάρι, το πρέπει κάθαρο. Ο Μπάμπης
Κάτι σκαρώνει. Πάρ' το τηλέφωνο να μάθεις να ησυχάσεις. Στα ποια τηλέφωνο να τον πάρω, Το κινητό. Τώρα που έχει και κινητό και χαίρεται, τι πού να το πάρεις. Λες. Μαντέ, πάρ' το ένα τηλέφωνο εκεί πέρα να μάθεις. Να μ' αφήσεις και εμένα ήσυχο. Να ησυχάσω τα αυτάκια μου δηλαδή. Να δικάω στα αυτάκια να τα ξεβουλώνεις που και που. Να ακούς και να μαθαίνεις τι γίνεται στον κόσμο. Ανόητο πλάσμα. Και αμόρφωτο. Άκου κρέμα και μπέιμπιλίνο. Άκου τι λέει. Ο ειδικός μου ο γιος. Ο γιος μου να θυμάται το κρεμλίνο με την κρέμα και το μπέιμπιλίνο. Πού το τηλέφωνο. Μέσα είναι το τηλέφωνο, εκεί που το αφήνεις. Να σου πω, έχεις υποπροσανατολιστεί τελείως. Δεν έχω πώς το λένε. Τον μπούσουλα έχω χάσει μέσα. Τον μπούσουλα έχω χάσει. Πού το τηλέφωνο. Μέσα. Σε ψυχίατρο έχεις πάει. Αμάν. Μπάμπη, αυτό αποκλείεται. Πάτερ, ακούς τώρα τι σου λέω. Μπάμπη, αυτό είναι τρέλα. Ας είναι, θα την κάνω. Εσύ να την κάνεις. Εγώ μυστική βάπτιση δεν κάνω. Τότε ετοιμάσου να κάνεις φανερά μνημόσυνα. Διότι θα γίνει αιματοχυσία, στο λέω. Εσύ τρελάθηκες. Θα βαφτίσεις τα κρυφά την εγγονή σου. Ναι, παρά να πάρει το όνομα που της ταιριάζει. Ναι, ρε ψαρά, ναι. Διότι τι θα του κάνω το μωρό να μεγαλώνει. Τι θα καταντήσουμε να πούμε σαν τον εγγονό του Λίσανδρου που το πήγανε με τα πόδια το παιδί γκοτζαμάν, μαντράχαλο και του ρίχνε με το κανάκι ο παπάς σαν να παίζανε μπουγέλο. Να συνεννοηθείς με τους γονιούς του παιδιού. Αλλιώς εγώ την κρύβω την κολυμπήθρα. Ανόητε. Ποιους γονιούς ρε πάτερ. Τον πατέρα του τον ηλίθιο. Ή τη μάνα του την αφαιρεμένη. Πόσο νούπο θα μιλάει στο σπίτι ρώσικα σαν αυτή την πώς λένε. Την Ναζιέγκα Κρουπσκάγια. Είναι τρελή ρε, το καταλαβαίνετε. Και άσε δηλαδή ο κουρέας που θα την πείσει τώρα. Θα της δώσει όνομα κομμουνιστικό. Τάχα μου ρώσικο, κατάλαβες. Όχι ρε, όχι. Αυτό δεν θα το αφήσω να γίνει. Θα το βαφτίσω εγώ το παιδί μόνος μου. Και όποιος θέλει ο πίσω μου ελθεί, όπως έλεγε και ο Κύριος. Συχτή ρημάδι μου κόψε στο αίμα. Λέγεται παρακαλώ. Πάπη μου, που είσαι, Όπου θέλω ρε, να μη σε νοιάζει. Έχω 2 μέρες να σε δω ψυχή μου και ανησύχησα. Είσαι καλά? Κουρέα, πάρ' το απόφαση. Όσο και να με κατασκοπεύεις, όσο και να μου γλυκομιλείς, όσο και να μου φέρεσαι ωραία, εγώ κότσος δεν πιάνω που να έχεις το Θεό μπάρμπα. Στο τέλος εγώ θα σου τη φέρω ο πρώτος, να μου το θυμηθείς ρε. Εγώ θα σου τη φέρω. Μπάμπη μου, σκέψου λογικά. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Λίσανδρε, τέρμα οι σοφρονιστικές παρενέσεις. Βοηθάς, ναι ή όχι. Λέγε για να ξέρω. Μπάμπη, συνελθέ. Σκέψου σου λέω. Δεν είμαστε πια παιδιά για να κάνουμε τέτοια. Επειδή δεν είμαστε παιδιά, γι' αυτό το λέω. Μα τι θες τώρα, να αιματοκυλιστούμε? Εμείς. Γιατί μπάμπη μου. Όχι μωρέ με τον κουρέα. Διότι έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα, δεν θα τον εγκλιτώσουμε το σκοτωμό. Μπάμπη μου λες τρέλες. Όχι μόνο λέω τρέλες, αλλά θα τσικάμω κιόλας. Θα τσικάμω και δεν θα πιστεύετε στα μάτια σας. Άκουσε με Ελίσανδρε. Σ' ακούω. Εσύ ξέρεις πολύ καλά με τι καημό απέκτησε αυτό το εγγόνι. Με τι καρδιοχτύπη, με τι λαχτάρα. Μέχρι να πάρουν μπροστά τα ηλίθια τα παιδιά μας, κόντεψα να την κάνω εγώ την εξωσωματική. Που λέω ο λόγος δηλαδή. Ναι, αλλά... Δεν έχει άλλα. Δεν γίνεται αλλιώς, καταλαβαίνεις. Αν είναι να μείνει σε μένα και στο μπαρμπέρι να αποφασίσουμε για όνομα, δεν πρόκειται να βαφτιστεί ποτέ το παιδί. Άσε δηλαδή που αν φτάσει να βαφτιστεί, και οι 2 οι παππούδες του θα λείπουνε. Και θα λείπουνε γιατί θα έχουν σκοτωθεί, στο λέω. Και αφού είναι έτσι τα πράγματα, Λίσανδρε, παρά να γίνουν σκοτωμοί, το τονίζω, πρόσεχε καλά, όποιος προλάβει να το βαφτίσει πρώτος. Όποιος προλάβει, Λίσανδρε. Βρε Θεότρελε. Θεότρελε. Τώρα γιατί με μπλέκουν εμένα, μπορείς να μου πεις. Γιατί με μπλέκουν μέσα στη μέση εμένα. Εσύ έχεις εκκλησάκι, Λίσανδρε. Δεν κατάλαβα. Και ολόκληρη Κέρκυρα τι κάνει ρε Αποστόλη. Γεμάτη εκκλησάκια δεν είναι. Γιατί δηλαδή ο εθνικός διχασμός να φτάσει μέχρι την αυλή μου, Ωχ, μωρέ Λίσανδρε, πολύ στα σοβαρά τον έχεις πάρει τον Μπάμπη. Πες του ότι δεν γίνεται και να πάει αλλού να σκαρώσει τις ανοησίες του. Μου φαίνεται πολύ σημασία του έχεις δώσει. Βρε είναι αγριεμένος. Πολύ αγριεμένος. Έτσι έκανε κανένα βαρύ σαματά και σφαχτούνε με εκείνον τον πεισματάρι τον κουρέα.
Θα έχω τύψεις, δεν το καταλαβαίνεις. Τίποτα δεν θα κάνει. Σιγά τώρα. Είναι έτσι επειδή έπαθε ταράκουλο που έμαθε ότι η κόρη του μαθαίνει ρώσικα. Άλλο πάλι τούτο. Καλά, τι τις ήλθες στα καλά καθούμενα της κοπέλας, μπορείς να μου πεις? Μεταξύ μας τώρα, και μην βγει κουβέντα παρά έξω. Σε παρακαλώ. Η Άννα Μαρία μου έλεγε τις προάλλες που της πήγα κάτι μπακαλιαράκια φρέσκα που είχα, ότι βαρέθηκε, λέει. Τι βαρέθηκε? Τα ελληνικά. Καλά, πότε πρόλαβε και τα άμαθε για να τα βαρεθεί? Όχι, ξέρει η γλώσσα, λέει, είναι για να ξεδίνει ο νους της. Άλλο βαρέθηκε. Απόστολε, μη με πρίζεις τώρα. Πες μου τι βαρέθηκε. Τη δουλειά. Στον καφενέ. Πρόσεξε, μην το μάθει αυτό ο Μπάμπης. Είναι που είναι τρελός, θα αποτρελαθεί τελείως. Σώπα μωρέ. Λέγονται τέτοια πράγματα. Και τι σκοπεύει λοιπόν να κάνει στη συνέχεια η Άννα Μαρία? Κοίταξε, δεν ξέρω αν το εννοεί. Βρήκε, λέει, άνθρωπο. Να μείνει στο πόδι της. Να πουλήσει το καφενείο. Πώς το έπες αυτό, ρε Αποστόλη? Μη μάθει τίποτα ο Μπάμπης. Και βέβαια δεν πρέπει να το μάθει. Λέγονται τέτοια πράγματα, δεν λέγονται. Όταν το μάθει θα μαραζώσει, Σώπα μωρέ τώρα. Θα μας ξεμείνει, Απόστολε. Αυτού κι όχι από εδώ. Σιγά τώρα. Δεν είναι καθόλου καλά τα παιδιά μας. Δηλαδή κανένας γονιός δεν είναι ασφαλής σε αυτόν τον κόσμο. Βρε, θα του το φέρει μαλακά η Άννα Μαρία, μην ανησυχείς. Και θα το φάει και αυτό ο Μπάμπης, τι θα κάνει? Θα του το φέρει μαλακά. Αντί να κάτσει δηλαδή να κουβεντιάσει με τον πατέρα της, θα του το φέρει μαλακά. Βρε το φουκαρά τον Μπάμπη. Τότε έχει δίκιο ο έρημος. Σου λέει, αντί να του τη φέρουν αυτοί, καλύτερα να τους τη φέρω εγώ. Έτσι είναι, έτσι δεν είναι? Λίσανδρε, παραλογίζεσαι. Το ξέρω, πάτερ. Αλλά τι να κάνω? Μου ζήτησε τη βοήθειά μου. Τι να κάνω, να τον διώξω? Ναι. Ένας λόγος είναι τώρα, ξέρε πάτερ. Ναι, αμέσως, πώς ναι? Ο Λίσανδρος είναι σε δύσκολη θέση. Να μην είναι. Αν ο ανισόρροπος ο Μπάμπης θέλει να κάνει μυστική βάφτιση, να πάει στην παλιά περίθεια που είναι γεμάτη έρημες εκκλησιές να την κάνει. Εμείς εδώ μπλεξίματα δεν θέλουμε. Τώρα δεν μπορώ να σου πω τι ακριβώς γίνεται, αλλά εκείνο που συμβαίνει είναι ότι ο Μπάμπης βρίσκεται σε πολύ δύσκολη θέση. Δύσκολη θέση? Ναι. Δεν μου λέτε? Τι ξέρετε που δεν ξέρω? Κοίταξε, περιέργεια παπάς άνθρωπος. Βρε, δεν κάνει να σου πούμε, κατάλαβες? Χρειάζεται βοήθεια. Αυτό μόνο. Εγώ μυστική βάφτιση δεν κάνω. Ποιος σου είπε μυστική? Φανερή θα γίνει. Τότε θα σφαγούν οι δυο τους στην αυλή σου και δεν θα μπορείς να κοιμηθείς το βράδυ. Αυτό δεν γίνεται. Πάτερ, ο Μπάμπης πολύ σύντομα θα κινδυνέψει. Από ποιον? Από κάτι που του συμβαίνει και δεν το ξέρει. Δεν το ξέρει. Εγώ βοηθάω. Άμα μάθω. Ορίστε, λέτε. Όχι ρε, όχι, δεν κάνει σου λέμε. Είναι πολύ σοβαρό πράγμα και δεν θέλω να βγει λόγος από μένα. Εσείς, τι έπαθε ο Μπάμπης? Είναι άρρωστος? Λοιπόν, θα πείσουμε τον κουρέα να του κάνει το χατήρι. Και μόλις τον καταφέρουμε θα κάνουμε την βάφτιση εδώ στο εκκλησάκι και στα γρήγορα. Στα γρήγορα? Γιατί στα γρήγορα? Τόσο δεν προλαβαίνει. Ρε Αποστόλη, τι κάνω τώρα? Μια καλή πράξη. Πράξη ή πραξικόπημα? Ξέρω εγώ. Στη συνέχεια θα φανεί. Λοιπόν, εγώ έτσι κι αλλιώς δουλειά δεν έχω. Τα παιδιά μου έχουν αποκοπεί από μένα. Η Ανίκα, όπως φαίνεται, με έχει εγκαταλείψει οριστικά. Οπότε, πάτερ, είσαι για μεγάλα σχέδια?